Τελευταίο καιρό έχουμε ξεχάσει πως είναι να βρισκόμαστε σε μια αίθουσα. Οι περισσότεροι δίνουμε πανελλήνιες, εγώ δίνω πανελλήνιες, ωραία. Έχω να πάω από τον Νοέμβριο στην τάξη. Θα δώσω τώρα. Και ποιος άλλος είναι στην τρίτη λυκείου. Η κυβέρνηση περνάει μέτρα για εκτός σχολείων, φέρνει αστυνομία. Οι ημερομηνίες μεγαλώνουν, αλλάζουν όλη την ώρα. Μέτρα στο σχολείο μας δεν μπαίνουν ποτέ. Τίποτα. Αίθουσες δεν βάζουν, έχουν βάψει και μας λένε ότι κάναν κάτι. Σχολεία δεν θα ανοίξουν. Και αν ανοίξουν, θα ανοίξουν προς το τέλος τυπικά. Και πολύ απλά εμείς διεκδικούμε το απλούστατο αυτό θέμα της μόρφωσης. Θέλουμε να πάμε στην τάξη. Ζητάμε σαν παιδιά να πάμε στην τάξη. Πράγμα που τόσο καιρό δεν έχει ξαναγίνει. Ζητάμε πολύ απλά να πάμε στο σχολείο, να διαβάσουμε, να βλέπουμε τον καθηγητή, τους μαθητές μας, να συζητάμε, να δώσουμε εξετάσεις, να τελειώνουμε. Αλλά αστυνομία, μέτρα όλη την ώρα αλλάζουν, δεν μπορούμε να κυκλοφορούμε μετά τις 6, στο σχολείο τίποτα. Τέλος πάντων, με λίγα λόγια ήρθαμε εδώ κιόλας να δείξουμε και την δραστηριότητα που έχουμε, να κινητοποιηθούμε, να δείξουμε και στο Δημαρχείο και στο Δήμαρχο με τα συνθήματά μας. Και εδώ θα βρισκόμαστε. Δεν θα σταματήσει ποτέ. Και ό,τι και αν γίνει, ό,τι και αν περάσουν, όποιο μέτρο και αν περάσουν, εμείς εδώ θα είμαστε με μάσκες, με τα μέτρα όλα, με τις αποστάσεις μας, με ό,τι χρειάζεται για να μην έχουμε.